Την Πέμπτη έκλεισε ακριβώς ένας χρόνος. Ένας χρόνος από τι? Ένας χρόνος από τότε που χωρίσαμε. Που με χώρισες. Που με παράτησες. Νόμιζα ότι είχε περάσει περισσότερο. Όχι, είναι ακριβώς ένας χρόνος. Περνάει ο καιρός. Αδιαμφισβήτητα. Του είπα να χωρίσουμε. Το πήρες απόφαση. Εδώ και καιρό. Μπράβο. Τι σου είπε αυτός? Κάτι είπε, μετά έφυγε. Γυρίσει. Αλλά θα είναι χάλια. Ξέρω. Να σου κάνω μια διάκριτη ερώτηση. Για με. Είχες ποτέ κάποια άσχημη εμπειρία σε σχέση? Όπως? Να νομίζεις, ας πούμε, ότι όλα πηγαίνουν καλά, αλλά τελικά... Δεν μου έρχεται κάτι τώρα εσύ. Όχι κάτι ιδιαίτερο.